Είχα την ευκαιρία να επισκεφτώ το Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο στην Θωρείο και να συνομιλήσω με τη διοίκηση, με τους γιατρούς, με νοσηλευτές. Προφανώς δεν βρισκόμαστε στην φάση της μεγάλης πίεσης. Όμως νομίζω ότι θα πρέπει να είμαστε σε διαρκή επιφυλακή, καθότι έχουμε τρεις πολύ δύσκολους μήνες, χειμερινούς μήνες. Ο ιός παραμένει στην κοινότητα και ένα τρίτο κύμα, όπως λένε οι ειδικοί, είναι πιθανό να επιστρέψει το επόμενο διάστημα. Το βασικό μήνυμα που θέλω να δώσω είναι ότι οφείλουμε ευγνωμοσύνη στους ανθρώπους της πρώτης γραμμής, γιατρούς, νοσηλευτές, διοικητικό προσωπικό, που έδωσαν και δίνουν καθημερινά μια πολύ δύσκολη μάχη. Και αυτούς τους ανθρώπους δεν αρκεί να τους χειροκροτούμε και μετά να τους ξεχνάμε και μετά να μην πληρώνουμε τις υπερορίες τους και μετά να βάζουμε διοικήσεις σε κάποια νοσοκομεία να κάνουν και ΕΔΕ γιατί νόσησαν, γιατί τόλμησαν να νοσήσουν και να τους διώκουμε και μετά να έχουμε δηλώσεις υπουργών και να τους τοποποιούμε δείχνοντάς τους την ευθύνη για την ανεπάρκεια των πολιτικών αποφάσεων της ίδιας κυβέρνησης. Τους ανθρώπους αυτούς πρέπει να τους στηρίξουμε όπως πρέπει να στηρίξουμε και το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Και επαναλαμβάνω, διότι δεν ξεμπερδέψαμε με τον κορονοϊό, αλλά και γιατί ένα δίδαγμα, αν πρέπει να βγάλουμε από όλη αυτή την περιπέτεια, είναι ότι οι ανόητες θεωρίες περί ρύθμισης των πάντων από την αγορά, έδειξε η πανδημία ότι πρέπει να παραμεριστούν, να ενισχυθεί το κοινωνικό κράτος. Χρειαζόμαστε ένα ισχυρό και ανθρώπινο κράτος να μπορέσει να καλύψει τις ανάγκες της μεγάλης πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Άρα χρειαζόμαστε και ένα νέο, αναβαθμισμένο εθνικό σύστημα υγείας. Είχα επίσης την ευκαιρία να ενημερωθώ για την πορεία του εμβολιασμού. Και νομίζω ότι στην υπόθεση του εμβολιασμού φαίνεται, φανερώνεται η πρωτοφανής ανεπάρκεια του λεγόμενου επιτελικού κράτους. Ένα επιτελικό κράτος που δεν είναι σε θέση ούτε να οργανώσει στοιχειωδώς τον εμβολιασμό στα άνθρωποι 85 και 90 ετών, να μην αναγκάζονται να μετακινηθούν μεγάλες αποστάσεις και να βρεθούν στα νοσοκομεία για να εμβολιαστούν, δηλαδή σε έναν χώρο που αντικειμενικά υπάρχουν και μικρόβια και ιοί και είναι ένας δύσκολος χώρος για αυτές τις ηλικίες. Ενώ υπάρχουν τοπικές μονάδες υγείας και κέντρα υγείας τα οποία, αν ήταν στελεχωμένα, θα μπορούσαν να αναλάβουν τον εμβολιασμό. Ο εμβολιασμός είναι για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, δεν είναι δουλειά των νοσοκομείων. Αυτή η πρωτοφανής επιτελική ανικανότητα του κράτους του κ. Μητσοτάκη μας έχει οδηγήσει εδώ. Ανακοίνωσε 2 εκατομμύρια εμβόλια τον πρώτο μήνα ο κ. Κικίλιας, το Δεκέμβρη. Αυτή τη στιγμή, εξ όσων γνωρίζουμε, οι παραγγελίες αφορούν για 1 εκατομμύριο μέχρι το Μάρτι. Χθες ο κ. Μητσοτάκης μας διαβεβαίωσε ότι από τον Απρίλιο και μετά θα υπάρχει επάρκεια σε εμβόλια. Δεν έχω λόγο να τον αμφισβητήσω, θα κριθεί από αυτό. Αλλά θα κριθεί κυρίως και από την αξιοποίηση των εμβολίων. Διότι δεν είναι μόνο μεγάλο θέμα το θέμα της επάρκειας και εγώ ζήτησα να παρθούν και από την Ευρωπαϊκή σε ευρωπαϊκό επίπεδο για να διασφαλιστεί αυτή η επάρκεια. Αλλά μεγάλο ζήτημα και κρίσιμο ζήτημα είναι ο ρυθμός του εμβολιασμού. Αυτή τη στιγμή ο ρυθμός είναι τόσο χαμηλός που ούτε του χρόνου τέτοιο καιρό δεν θα υπάρχει καμία πιθανότητα για τη δημιουργία της λεγόμενης ανοσίας στις αγέλες.
για να μπορέσουμε να φτάσουμε τους στόχους που ο Μητσοτάκης έθεσε, πρέπει αντί για 5.000 εμβόλια την ημέρα να γίνονται 25.000 εμβόλια την ημέρα. Η αίσθησή μας είναι ότι με αυτή την ανοργανωσιά αυτό είναι κάτι άπιαστο. Όταν μιλήσανε για 1.018 εμβολιαστικά κέντρα και αυτή τη στιγμή λειτουργούν μόνο 144, έχω βάσιμες ενδείξεις και υποψίες να πιστεύω ότι ο ρυθμός του εμβολιασμού και η ανοργανωσιά του εκτελικού κράτους του κ. Μητσοτάκη και η ανικανότητα η εκτελική είναι μια μεγάλη τροποπέδη και θα αποδειχθεί μια μεγάλη τροποπέδη για την καταπολέμηση της πανδημίας για να ξεμπερδέψουμε επιτέλους με αυτό το πράγμα. Θέλω τέλος να πω και δύο λόγια για τις συναντήσεις που θα έχω σήμερα στην Πάτρα με εκπροσώπους της αγοράς, ανθρώπους του εμπορικού συλλόγου, της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας, των εργαζόμενων, των αυτοαπασχολούμενων, διότι αν ένα μέρος της κρίσης είναι το υγειονομικό, ένα σκέλος είναι το υγειονομικό και η αγωνία για το αν θα ζήσουν, το άλλο μεγάλο μέρος είναι το οικονομικό και η αγωνία για το πώς θα ζήσουν. Θέλω να πω ότι αυτή τη στιγμή κάθε ελληνικό νοικοκυριό ζει μέσα στην ανασφάλεια, την οικονομική και την ανασφάλεια για την υγεία, αλλά και την οικονομική. Η ύφεση που είχαμε το 2020, με βάση αυτά που η κυβέρνηση λέει, τις προβλέψεις δηλαδή του προϋπολογισμού που μιλούσαν για 10,5%, μας κάνει πρωταθλητές στην Ευρώπη, αρνητικούς πρωταθλητές, με τη χειρότερη ύφεση και τη χειρότερη ύφεση που έχει καταγραφεί στη χώρα όλες τις τελευταίες δεκαετίες. Αυτοί δεν είναι αριθμοί, είναι συμπολίτες μας που ζουν με αγωνία για το αν θα έχουν να βγάλουν το μήνα, είναι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες που βλέπουν λουκέτο στα μαγαζιά τους και νομίζω ότι η απάντηση σε όλα αυτά δεν μπορεί να είναι ότι όλα τα κάνουμε καλά. Χρειάζονται στήριξη οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες, χρειάζονται στήριξη αυτοαπασχολούμενοι, χρειάζεται επιδότηση της εργασίας και όχι της αναστολής της εργασίας και χρειάζεται να βάλουμε επιτέλους σοβαρά στο τραπέζι και την ανάγκη ρύθμισης του ιδιωτικού χρέους που δημιουργήθηκε την περίοδο του κορονοϊού. Η ενημέρωση που έχω είναι ότι μόνο τους μήνες της πανδημίας στη χώρα μας έχει σωρευτεί ένα χρέος πάνω από 8,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Αφορά κυρίως τους μικρομεσαίους επιχειρηματίες. Πρώτο βήμα είναι η επιστρεπταία ενίσχυση να γίνει μη επιστρεπταία, άλλωστε ούκαν λάβεις παρά του μη έχοντος. Δεύτερο σημαντικό βήμα είναι να υπάρξει και ρύθμιση συνολική του ιδιωτικού χρέους, τα πρότυπα της ρύθμισης που κάναμε εμείς στα ασφαλιστικά ταμεία για τους επιχειρηματίες, μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τους αυτοαπασχολούμενους. Μια ρύθμιση που προέβλεπε και 120 δόσεις τότε, αλλά και μερική διαγραφή του χρέους που έχει δημιουργηθεί. Οι προτάσεις μας είναι σαφείς, συγκεκριμένες και πιστεύω ότι είναι αναγκαίο η κυβέρνηση να συνειδητοποιήσει ότι δεν μπορεί να συνεχίζει να κινείται στη σφαίρα της επικοινωνίας, χρειάζονται αποφάσεις και μέτρα για τη στήριξη της οικονομίας.